γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε πιτούλες και παστές, έτσι, μπορείτε να τις γεμίσετε με ό,τι θέλετε. Εγώ έχω βάλει μπέικον, τυριά, φέτα, έτσι, γίνονται στο air fryer, μπορείτε όμως να τις κάνετε και στο φούρνο. Είναι πανεύκολες. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας με γυρικές απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Εδώ έχω 600 γραμμάρια αλεύρι. Αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Ένα φακελάκι μαγιά, 7 γραμμάρια αλάτι, 10 γραμμάρια ζάχαρη. Ανακατεύουμε. 330 γραμμάρια νερό, ένα κουτάκι αναψυκτικού, 30 γραμμάρια ελαιόλαδο. Το νερό μας να είναι λίγο χλιαρό. Πολύ εύκολη συνταγή. Λοιπόν, μόλις πάρει όλο μας το αλεύρι από μέσα, θα το πάρουμε, θα το βάλουμε στον πάγκο μας. Και θα το κάνουμε ένα ζυμωματάκι για 1-2 λεπτάκια, όχι δεν θέλουμε παραπάνω. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Κόβουμε το ζυμάρι και το σκεπάζουμε με μια πετσετούλα να ενεργοποιηθεί η μαγιά. Το ζυμαράκι μας έχει φουσκώσει. Θα το ξεφουσκώσουμε καλά. Λοιπόν, το χωρίζουμε σε 4 ίσα μέρη. Χωρίσαμε σε 4 ίσα μέρη. Τα ανοίγουμε. Λοιπόν, θα φτιάξουμε ένα με τυρί που λιώνει, με τυριά που λιώνουν. Μπορείτε να βάλετε ό,τι τυρί θέλετε. Δεν σας λέω την ποσότητα, σας λέω ενδεικτικά ότι μπορείτε να βάλετε περίπου 200 γραμμάρια τυρί. Έτσι το απλώνετε, αλλά δεν το φτάνετε μέχρι, αφήνετε αυτό εδώ, τις άκρες δηλαδή. Θα βάλουμε λίγο μπέικον. Θα πάρουμε το φύλλο που έχουμε ετοιμάσει.
Πιέζουμε καλά να κλείσει. Το αφήνουμε στην άκρη και πάμε να φτιάξουμε τώρα το επόμενο. Σε αυτό θα βάλουμε τυρί φέτα. Εάν θέλετε μπορείτε να βάλετε και λίγο μπέικον, αν σας αρέσει. Θα πάρουμε το φύλλο το άλλο που έχουμε ετοιμάσει και θα αρχίσουμε λοιπόν, αρχίζουμε τώρα και κλείνουμε. Βλέπετε? Έχω αλείψει με λίγο ελαιόλαδο το πάνω μέρος, έτσι. Έχω ανάψει το air fryer μου στους 180 βαθμούς, το έχω ζεστάνει και τώρα πάμε για ψήσιμο. Το αφήσαμε και ψήθηκε για 15 λεπτά στους 180 βαθμούς. Θα το γυρίσουμε τώρα και λίγο ανάποδα, όπως το βλέπετε, να συνεχίσουμε να πάρει και ένα ωραίο χρώμα από πάνω και είμαστε έτοιμοι. Είμαστε έτοιμοι, έτσι. Τι ωραίο που έχει γίνει. Λοιπόν, στο air fryer 15 λεπτά στους 180 βαθμούς στο πρόγραμμα για την πίτσα, έτσι. Μετά τα 15 λεπτά βγάζετε, γυρνάτε ανάποδα και ψήνετε άλλα 5 λεπτά. Εάν το κάνετε στο φούρνο θα βάλετε πάλι αντιστάσεις 180 βαθμούς και δεν χρειάζεται να γυρίσετε μέχρι να πάρει ένα ωραίο χρώμα. Αυτό είναι, το αφήνετε λιγάκι να κρυώσει και θα το κόψουμε στην αρχή του βίντεο. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Εμείς θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!